Γεια σε όλους, είμαι ο Γιάννης Βαρδούλης, CEO της εταιρείας Internet Plan και Digital Marketer. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε για ένα extension που έχουμε αναπτύξει στην Internet Plan για τον τρόπο πληρωμής Iris για την OpenCard σε έκδοση 2.1 και νεότερες εκδόσεις και που μπορεί ο χρήστης να επιλέξει τρόπο πληρωμής Iris με το γνωστό QR codes, είτε με τον αριθμό του κινητού του είτε με το αφημί του αναλόγως τι έχει δηλώσει, και εσείς να λάβετε τις πληρωμές στο τραπεζικό σας λογαριασμό. Με αυτό το extension δεν χρειάζεται να κάνετε έτσι και να λάβετε κωδικούς από τις ελληνικές τράπεζες. Είναι μια επιλογή που πρέπει ο χρήστης, εφόσον έχει φτάσει στο checkout και επιλέξει τον τρόπο πληρωμής με Iris, να ανοίξει το κινητό του, να κάνει login στην εφαρμογή της τράπεζας που επιθυμεί και να δηλώσει το ποσό που θέλει να κάνει πληρωμή. Ξεκαθαρίζω, δεν είναι το plugin που θα βγάλει αυτόματα το ποσό αγοράς της υπηρεσίας ή του προϊόντος. Αυτό για να γίνει θα πρέπει να ζητήσετε από την τράπεζά σας τους κωδικούς για αποδοχή πληρωμών μέσω Iris. Από όσο γνωρίζουμε, τουλάχιστον για το CMS OpenCard το κάνει μόνο η Alpha Bank. Αναλυτικές πληροφορίες θα βρείτε στη σελίδα μας στο συγκεκριμένο extension και τώρα πάμε να δούμε σε πραγματική αγορά τη λειτουργία του extensions. Έχουμε κάνει ένα demo προϊόν δοκιμαστικό στα πακέτα φιλοξενία μας. Εδώ βρισκόμαστε στο checkout, όπου εγώ στο δικό μου site ζητάω κάποιες πληροφορίες. Είναι τα απαραίτητα στοιχεία τα οποία πρέπει να συμπληρώσουμε. Στους τρόπους πληρωμής επιλέγω την επιλογή Iris και πατάω ολοκλήρωση. Η επόμενη σελίδα που με οδηγεί είναι στο QR code και κάποιες οδηγίες για κάποια βήματα που πρέπει να κάνουμε, που αυτά αναφέρουν ότι να ανοίξουμε το app της τράπεζας, να σκανάρουμε το QR, να βάλουμε το ποσό που θέλουμε, μας δίνει πληροφορίες για ποιον αριθμό παραγγελίας έχουμε, ώστε να ξέρουμε το ποσό πιο αντιστοιχεί, μας λέει ακριβώς ποσό και μεταφερόμαστε φεύγουμε από εδώ και πάμε στο κινητό μας, όπου θα πρέπει να κάνουμε την πληρωμή. Εφόσον έχω ανοίξει την εφαρμογή μου, της Εθνικής Τράπεζας συγκεκριμένα, πάτησα μεταφορές, επιλέγω να σκανάρω το QR code, το σκανάρι, με πηγαίνει σε μια σελίδα η οποία μου έχει βγάλει το αφημί το οποίο πρέπει να το δει, μου το βγάζει αυτόματα, βάζω το ποσό και κάνω ολοκλήρωση της παραγγελίας. Τελευταίο βήμα για να ολοκληρωθεί και η αγορά, στη σελίδα η οποία ήμουνα μετά το checkout, πατάω επιβεβαίωση παραγγελίας και μου βγάζει το κλασικό μήνυμα που βγάζει σε όλα τα e-shop, ότι η παραγγελία σας θα επεξεργαστεί με επιτυχία, ώστε να τσεκάρουμε αν τα χρήματα έχουν μπει στην τράπεζα και να ολοκληρωθεί η αγορά του. Το συγκεκριμένο extension μπορείτε να το αγοράσετε από το website μας, στην κατηγορία που έχουμε όλα τα extension για CMS OpenCard. Η διαδικασία είναι αυτή που αναφέραμε και νωρίτερα. Μπορείτε να κάνετε την αγορά, να προσθέσετε την υπηρεσία στο καλάθι και στο checkout και να επιλέξετε κάποιους από τους τρόπους πληρωμής. Να τονίσουμε ότι στην αγορά περιλαμβάνεται η εγκατάσταση του plugin στο site σας και μία ώρα support για το συγκεκριμένο extension.